Μετά από 10 χρόνια στην Ελλάδα, επιτέλους κατάφερα να βγάλω την ελληνική ταυτότητα και να πάω Αμερική. Έλα ρε. Νομπίλε, ο αδερφός σου είμαι. Έλα ρε Γλυκούλη, τι έγινε? Η θεία μας η χορεύτρια. Πέθανε, αδερφέ μου. Ρε Γλυκούλη, πλάκα μου κάνεις τώρα. Ρε μαλάκα, θα σε έπαιρνα να σου κάνω πλάκα. Ξέρω εγώ ρε μαλάκα, τι να πω τώρα. Καλά γαμίσια είναι το λιγότερο που μπορώ να πω. Επιβάτη, ψηλά τα χέρια. Alt. Πέσε κάτω στα γόνατα. Και τώρα ξάπλωσε τελείως. Έτσι, μπράβο αγορίνα μου. Για φέρε τα εδώ ρε Χότζα. Είναι το κασέρι μου ρε μπρο, είναι δικό μου. Σαν πολλά δεν είναι ρε μπαγάσα. Ρε μπρο, δικά μου είναι. Φιλαράκι, άραξε λίγο είπαμε. Καλώς ήλθες Αμέρικα. Ελπίζω να έχεις χαρτιά, Γιατί άμα δεν έχεις, μπορούμε να το κανονίσουμε αλλιώς. Κύριε αστυνομικέ, τα έχω όλα πάνω μου, υπόσχομαι. Δείτε τα πράγματά μου. Πες να σε πάμε μια βόλτα. Ρε μπρο, άραξε, σιγά. Το κεφάλι σου ρε μαλάκα. Ούψ.